Καλημέρα και καλώς όρισες σε ένα ακόμα καινούργιο βίντεο. Στο σημερινό βίντεο έχουμε κάτι διαφορετικό, κάτι το οποίο δεν το έχω ξανακάνει. Σήμερα θα παίξουμε από 0 έως 5 ημέρες στο Minecraft. Στην ουσία θα περάσουμε συνολικά 100 ημέρες, απλά θα το χωρίσω τις ημέρες σε βίντεο, γιατί αν το έκανα απευθείας 100 ημέρες θα ήταν πάρα πολλές ώρες και στο edit και γενικά σε ώρες παιχνιδιού θα πάρει πάρα πολύ ώρα αυτό, οπότε καλύτερα πιστεύω είναι να το χωρίσω σε βίντεο. Οπότε για να μην καθυστερώ, πάμε απευθείας στο βίντεο. Μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, ένα subscribe και πάμε στο βίντεο. Κατευθείαν πήγα να ψάξω όλα τα σπίτια για το αν είχαν κάτι για να πάρω σαν loot, αλλά δεν είχαν και πάρα πολλά πράγματα, μόνο ένα σπίτι είχε, και αποφάσισα μετά να μην μείνω σε αυτό το χωριό, διότι δεν είχε ούτε σπηλιά, δεν είχε σχεδόν τίποτα, ίσα μερικά πράγματα είχε και δεν μου άρεσε κιόλας. Οπότε είπα να συνεχίσω την πορεία μου και να βρω ή κάποιο άλλο χωριό ή κάποια σπηλιά για να αρχίσω να παίρνω το πρώτο μου iron και coal. Όμως πρωτού φύγω από το χωριό, για αρχή έσπασα ένα δέντρο, έκανα μία πίκαξ και πήγα να μαζέψω απευθείας πέτρα για να φτιάξω πέτρινα tools, και μετά εγκατέλειψα το χωριό γιατί δεν είχε τίποτα άλλο να κάνω. Μετά πραγματικά έψαχνα πάρα πολύ ώρα μέχρι να βρω κάποιο cave το οποίο να έχει κάτι iron, λίγο coal, κάτι. Βρήκα κάποια μικρά caves τα οποία όμως δεν είχαν κάτι. Ευτυχώς όμως μετά από λίγη ώρα, πολλή ώρα, βρήκα ένα ραβίν. Βρήκα λίγο coal σε μια γωνία, το μάζεψα και μετά όταν βγήκα να δω είδα ότι ήταν βράδυ, οπότε κοιμήθηκα και κάπως έτσι περνάει η πρώτη ημέρα του Minecraft. Λοιπόν, ημέρα 2 στο Minecraft και σήμερα δεν έκανα πάλι απολύτως τίποτα, έψαχνα για σπηλιά. Ευτυχώς αυτή τη φορά βρήκα λίγο πιο γρήγορα, αλλά και από εκεί έφυγα διότι δεν είχε κάτι, είχε λίγα iron, λίγο coal και τίποτα το ενδιαφέρον, δεν ήταν καθόλου βαθιά έτσι κι αλλιώς. Οπότε πάλι αναζητούσα για κάτι καλό, κάποια σπηλιά, ίσως κάποιο village πιο καλό για να μείνουμε και εκεί κιόλας, και βρήκα κάτι, δείτε το. Και ναι, λοιπόν, βρήκα και δεύτερο χωριό, οπότε απευθείας έτρεξα σε αυτό, σκότωσα τον golem που είχε και επειδή είδα ότι σιγά σιγά νύχτωνε, αποφάσισα να κοιμηθώ για να ξημερώσει η τρίτη μέρα αυτού του κόσμου. Λοιπόν, η τρίτη μέρα με βρίσκει εμένα να φτιάχνω ένα iron pickaxe και ένα stone, γιατί σήμερα αποφάσισα ότι να πάμε για mining σε ένα cave που είχα βρει λίγο πιο δίπλα. Μπας και μαζέψουμε λίγο ακόμα iron, φτιάξουμε πανοπλία και τέτοια, και μπας και βρούμε και κανένα diamond, ξέρω εγώ. Όταν μπήκα στη σπηλιά άρχισα να τη φωτίζω και εκεί κατάλαβα ότι τελικά δεν ήταν σπηλιά και απλά ήταν μια πάρα πολύ μικρή τρύπα, και ξενέρωσα μετά, οπότε μάζεψα το coal και έφυγα μπας και βρω κανονική σπηλιά. Δεν βρήκα κάποια, οπότε έκανα strip mining και άκουγα full mobs, οπότε έσκαψα λίγο ακόμα πιο μπροστά και βρήκα επιτέλους μια κανονική με strip mining βέβαια, αλλά δεν πειράζει, το ίδιο πράγμα είναι. Οπότε άρχισα να τη φωτίζω όλη να δω και για mobs και μετά θα μάζευα όλα τα ores που είχε. Είχε λίγο iron, είχε και coal, βέβαια coal δεν μάζεψα τόσο πολύ γιατί είχα ήδη βασικά. Οπότε μετά αφού την έψαξα όλη, έφυγα και αυτό το. Και επειδή είδα ότι ήταν νύχτα, πήγα σε όποιον να είναι σπίτι για να κοιμηθώ, γιατί είχε πάρα πολλά mobs, και αυτή ήταν και η τρίτη μέρα. Πάμε στην τέταρτη. Την τέταρτη ημέρα είδα ότι είχαν σπονάρει νέα golem στο χωριό, οπότε πήγα να σκοτώσω για extra iron. Έφτιαξα λίγη armor και μετά αποφάσισα να πάω σε μια σπηλιά που είχα βρει, γιατί έπρεπε επιτέλους να βρω κάτι σημαντικό. Δεν γινόταν όλη την ώρα να μην είχα βρει τίποτα σε σπηλιές. Λοιπόν, κατέβηκα στη σπηλιά με το νερό, εκτός από ότι σκότωσα ένα σκελετό, πήγα λίγο πιο κάτω, φώτισα το μέρος και είδα αυτό. Όσοι δεν ξέρετε τι είναι αυτό, είναι ένα mine shaft το οποίο πραγματικά δεν περίμενα να το βρω με τίποτα. Έχω ψάξει πάρα πολλές σπηλιές, αλλά δεν περίμενα να βρω mine shaft τόσο γρήγορα στις πρώτες 5 ημέρες. Εννοείται δεν θα το λουτάρω πάρα πολύ, θα λουτάρω μόνο ότι chest βρω λίγο εκεί στην αρχή που θα μπω, και μετά θα μαζέψω ό,τι υπάρχει στην υπόλοιπη σπηλιά, γιατί δεν ρισκάρω τώρα να πεθάνω από τις πρώτες 5 ημέρες, τουλάχιστον να πεθάνω λίγο πιο αργά. Οπότε αυτή ήταν και η τέταρτη ημέρα. Λοιπόν, μετά από 4 ολόκληρες ημέρες φτάνουμε στη 5η ημέρα και την τελευταία. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Να είστε καλά και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.